Όπα ρε μπρο, τι ήταν καν αυτό το intro. Στο σημερινό βίντεο θα πω κάποια νέα συμπεράσματα για τον No-Name Hacker. Ποιος είναι άραγε ο hacker? Μήπως είναι κάποιος YouTuber? Μήπως είναι ο Βίκτορας? Όλα αυτά θα τα αναλύσουμε σε αυτό το βίντεο. Okay. Βίκτορ, 30 μέρες πέρασαν και σε παρακολουθούσα. Έχουμε κάποια πράγματα να συζητήσουμε. Δεν έκανες ακριβώς αυτό που σου είπα. Όπα, κάπου εδώ αρχίζουν να σκληραίνουν τα πράγματα. Σου είπα ένα βίντεο κάθε μέρα. Κάποιες μέρες άργησες. Πραγματικά μπρο, άργησες πάρα πολύ. Μια μέρα μάλιστα δεν ανέβασες καθόλου. Εσύ No-Name που λες ότι τα βλέπεις όλα, σίγουρα ήταν μια ημέρα που δεν ανέβασε καθόλου, σίγουρα ναι, μια ημέρα δεν ανέβασε βίντεο. Πρόσεξα τα πάντα. Τα πάντα πρόσεξε παιδιά, μπράβο, συγχαρητήρια. Θα υπάρχει τιμωρία. Όχι τώρα. Δεν θα σου πω καν τι είναι. Λοιπόν, προσπερνάμε το παραλήρημα που λέει μπράβο ο No-Name στο βίντεο και πάμε απευθείας στο ψητό. Αλλά σήμερα μπαίνεις εσύ ο λόγος που άνοιξα την κάμερα. Άμπρα. Τι τραβάει και αυτός ο κακομοίρης ο Άμπρα? Ελπίζω να πέρασες καλά στις διακοπές σου. Ελπίζω να ξεκουράστηκες. Ελπίζω να φόρτισες μπαταρίες. Γιατί η ξεκούραση μόλις τελείωσε. Έλα ρε, δεν το ξέραμε, δηλαδή έπρεπε εσύ να μας το πεις. Θυμάσαι τι έβαλα τον βίντεο να κάνει? Αμνία. Τώρα θέλω να δω αν μπορεί να κάνεις το ίδιο. Θέλω εσένα μόνο, Τζιαράτρα. Το νέο σου challenge ξεκινάει στις 26. Πω έτσι όπως το λέει είναι σαν να λέει ότι στις 26 θα πέσει πυρηνική βόμβα. Και σε προειδοποιώ, μην κοιτάς τον βίντεο και σκέφτεσαι αφού το έκανε αυτός θα το κάνω κι εγώ, γιατί είδα πόσο δυσκολεύτηκε. Και πρώτη του μήνα, πουφ, τέλος. Αν μέχρι τότε δω το Unreal, congrats, πέρασες. Αν όχι, απέτυχες. Τόσο απλά. Αυτό σημαίνει γουλή σαν αυγό το κεφάλι σου. Πω έτσι όπως μιλάει τρέμω παιδιά. Εν τω μεταξύ είμαι ο μόνος που πιστεύει ότι αυτή την ιδέα την πήρε από τον It's Only, που θα γινόταν καραφλός σαν τον Hitman αν τα παρατούσε στο live. Καλή επιτυχία, Τζιαράβρα. Θα σε παρακολουθώ. Ναι. Πριν φύγω. Παιδιά, ακόμα δεν έχουμε φτάσει στους 1000 subscribers. Τι κάνετε? Σας είπα τι θα συμβεί στους 1000. Η μάσκα βγαίνει και τότε θα μάθετε επιτέλους ποιος κάθεται πίσω σε αυτή τη μάσκα. Πρέπει να σας ευχαριστήσω, γιατί με έχετε διασκεδάσει περισσότερο από όσο περίμενα. Έχω δει τις θεωρίες σας. Είναι αυτός, όχι είναι ο άλλος. Αναγνώρισα τη φωνή του, ξέρω ποιος είναι. Συνεχίστε, σοβαρά. Θέλω κι άλλες. Θέλω να δω πόσο κοντά μπορείτε να φτάσετε στην πραγματικότητα. Συνεχίστε να κάνετε θεωρίες. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο παιδιά ήρθε η ώρα να σας πω ποιος μπορεί να είναι ο hacker. Για άλλη μια φορά πιστεύω πως είναι ο βίντεο, διότι ο No-Name έκανε κάτι, πως να το πω τώρα, εκφράσεις οι οποίες μοιάζουν στον χαρακτήρα του βίντεο. Ακόμα δεν έχουμε φτάσει στους 1000 subscribers. Τι κάνετε? Σας είπα τι θα συμβεί στους 1000. Και τότε θα μάθετε επιτέλους ποιος κάθεται πίσω σε αυτή τη μάσκα. Επίσης πες ότι δεν είναι ο βίντεο αλλά είναι άλλος YouTuber. Τότε μπορεί να είναι είτε ο Ασβέστης, είτε ο Πανόη. Που δεν πιστεύω ότι είναι αυτοί οι δύο, διότι δεν είναι ακατάλληλοι σαν τον βίντεο. Τώρα αν όντως δεν είναι ο βίντεο, τότε είναι κάποιος που δεν είναι καν YouTuber.
Αυτό είναι 20% πιθανότητες να ισχύει. Όποιος και να είναι όμως, πρέπει να σταματήσει. Και Βίγιο, ξέρω ότι βλέπεις αυτό το βίντεο και θέλω να μου απαντήσεις κάτι. Γιατί έχεις πει στους φαν σου να μην πατήσουν εγγραφή στο No Name, αφού έχει πει τόσες φορές ότι θα δείξει ποιος είναι στις 1000 εγγραφές. Θέλεις να μάθεις ποιος είναι ο No Name ή όχι? Ασφαλώς ξέρω ότι θα έρθουν φαν σου και θα γράψουν σχόλια από κάτω τύπου «Δεν σε πιστεύω, δεν είναι ο Βίγιο» και τα λοιπά. Τέλος πάντων παιδιά, θέλω να τονίσω πως αυτή είναι μια θεωρία μου, δηλαδή μια γνώμη από μένα που δεν είναι σίγουρο ότι ισχύει. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Δεν διαλέγω πάντα τον επόμενο παίκτη, αφού τελειώσει το challenge. Μερικές φορές τον έχω ήδη διαλέξει. Και ίσως ο επόμενος να μην ξέρει καν ακόμα ότι παίζει.